Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε ξανά στην εκπομπή Πονεμένες Γυναίκες. Έχουμε καλεσμένη απόψε μια γυναίκα η οποία πέρασε πολλά στη ζωή της. Την άφησε ο αγαπημένος της, έχει τόσα χρόνια να τον δει και αναπολύει αυτές τις στιγμές. Ένα χαρκομάντιλο. Από ό,τι βλέπετε είναι πολύ συγκινημένη. Πολύ. Θα μας πει με λίγα λόγια τι είχε γίνει τότε. Τι να είχε γίνει? Με άφησε το αγόρι μου. Ναι, για ποιο λόγο, τι είχε γίνει ανάμεσά σας? Πήγε στα καράβια για να φτιάξουμε το σπιτικό μας. Και εκεί γνώρισε κάποιον άλλον άντρα. Α, μάλιστα. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο συντετριμένη είναι. Σας καταλαβαίνω. Δεν μπορείτε να με καταλάβετε. Σας καταλαβαίνω γιατί και εγώ, ξέρετε, έχασα τον άντρα μου κάπως έτσι. Χάσατε τον άντρα σας? Ναι. Πώς? Εμένα όχι στα καράβια. Αλλά ήταν αεροπόρος. Αεροπόρος? Ναι, και γνωρίστηκε με κάποιον άλλο πιλότο και έτσι έφυγαν μαζί για το εξωτερικό. Μα αφού είναι έτσι, γιατί δεν ενώνουμε τις δυνάμεις μας? Έχεις γιατί δίκιο. δεν ενώνουμε τις μοναξιές μας? Έχεις δίκιο. Άσε τον αεροπόρο κι εγώ ας αφήσω το ναυτικό. Ας έρθουμε πιο κοντά απόψε. Στην υγεία σου, παλικάρι μου. Γεια σου, παλικάρι μου. Καλή συνέχεια στη νύχτα που επακολουθεί. Και σε σένα.